Τι κάνετε βρε, πώς είστε, πώς πάνε τα vlog μας, πώς πάνε τα κέφια? Εγώ διαμέλησα μόλις ένα ανθρωπάκι, έφαγα ένα gingerbread cookie, το οποίο θα δείτε πώς έφτιαξα στο μεθαυριανό επεισόδιο vlog μας. Η αλήθεια είναι ότι αν δεν είχα προνοήσει να φτιάξω ορισμένα βίντεο πριν το Δεκέμβρη, δεν ξέρω αν θα την έβγαζα. Τουλάχιστον εγώ δεν ξέρω αν θα τα κατάφερνα. Σκεφτόμουν ότι ήθελα να κάνω ένα get ready with me βίντεο, να είναι ένα full glam make-up για τα Χριστούγεννα. Δεν θα φόραγα κάτι τέτοιο, βασικά δεν θα φόραγα κάτι τέτοιο τώρα τουλάχιστον. Δεν έχω που να πάω μέσα στο Δεκέμβρη. Περιμένω και εγώ τις παραμονές να κάνω τα ρεβεγιόν και να βαφτώ full glam. Οπότε λέω θα κάνω κάτι φορέσιμο, κάτι που θα μπορούσα να βάλω τώρα. Και αποφάσισα σήμερα να κάνουμε ένα espresso make-up. Δεν ξέρω αν το έχετε δει, δεν ξέρω πώς σας φαίνεται. Συνδυάζει κάπως καφέ με μαύρο, το οποίο πάρα πολλοί το φοβούνται και εγώ το απέφευγα θα πω. Αλλά τώρα τελευταία το ψιλοεπιλέγω. Βλέπω ότι δεν βάζουν πολύ ρούζ, πράγμα το οποίο εμένα δεν μου αρέσει, καθώς είμαι του ρούζ και όχι τόσο του μπρόντζερ. Θα σας κάνω και ένα κοντινό. Είναι μαύρο περίγραμμα και καφέ σκιά στο πάνω κινητό βλέφαρο και nude heel με πορτοκαλί υποτόνους. Οκ, γενικά αναδιαστήματα βγαίνουν πάρα πολλά looks, raspberry look, strawberry look, espresso look, latte look και ούτω καθεξής. Ελπίζω επίσης να ακούγομαι και να μην είναι κάτω από το σαγόνι μου αυτό και να κόβει τον ήχο. Επιλέγω το Flawless Filter από Charlotte Tilbury γιατί είναι η πιο καλοκαιρινή απόχρωση που έχω. Γενικά το συγκεκριμένο, επειδή φοβάμαι ότι μου στεγνώνει πολύ γρήγορα, το απλώνω από μία μεριά κάθε φορά. Ναι, γενικά είναι η απόχρωση 4, οπότε με έχει κάνει ήδη από μόνο του εσπρέσο. Αυτή τη στιγμή είναι άλλο χρώμα το κούτελο, άλλο χρώμα το υπόλοιπο. Ενώ δεν το συνηθίζω, θα περάσω και λίγο foundation από πάνω. Αλλά το συγκεκριμένο το Double Wear είναι πάρα πολύ βαρύ, οπότε θα είναι μια σταλίτσα η προσθήκη του foundation. Ίσα για το βελούδινο φινίρισμα που αφήνει το συγκεκριμένο make-up. Εννοείται θα είναι full get ready with me, θα είναι και outfit και μαλλιά και κοσμήματα. Αυτό που με αγχώνει πιο πολύ εν τέλει είναι τα μαλλιά, γιατί είναι κάτι το οποίο συνήθως μία θα μου βγει, μία δεν θα μου βγει. Καθαρίζω τα φρύδια. Χρησιμοποιώ πάντα τις Benefit, είμαι πάρα πολύ ευχαριστημένη και δεν το αλλάζω. 2016 trend στα φρύδια, θα τα γεμίσουμε λίγο περισσότερο, θα τα κάνουμε λίγο πιο καφέ. Νομίζω είμαι ευχαριστημένη με το φρύδι. Με έχει κουράσει λιγάκι, όχι τα vlog μας σαν vlog μας, δεν με έχει κουράσει καθόλου η διαδικασία. Αν μπορούσα και είχαν ενδιαφέρον οι μέρες μου, το έκανα άνετα μεταξύ μας καθημερινά. Τουλάχιστον να προσπαθώ να ανεβάζω 2 βίντεο την εβδομάδα με την αλλαγή του χρόνου, με το καινούριο έτος που κάνουμε όλα τα resolutions. Αλλά μία που ανεβάζω ένα βίντεο, μία που έφτασε η επόμενη και ανεβαίνει ήδη άλλο βίντεο, περνάνε τόσο γρήγορα οι μέρες. Τώρα λογικά είναι γύρω στις 15 Δεκέμβρη που βλέπετε αυτό το βίντεο και δεν έχω καταλάβει πότε σε 10 μέρες έχουμε Χριστούγεννα, πότε σε μια εβδομάδα σχεδόν ετοιμάζομαι για Ολλανδία, πότε έφτασε ο καιρός να το περιμέναμε τόσο πολύ. Γενικά πότε έφτασαν μέσα Δεκέμβρη και δεν ξέρω αν έχω νιώσει και ευχαριστηθεί στην ουσία τα Χριστούγεννα. Δεν ξέρω, κάπου εκεί το χάνω λίγο με τα vlog μας, ενώ σαν διαδικασία, σαν editing, σαν το να vlogάρω μου αρέσει πάρα πολύ. Δεν ξέρω, νιώθω ότι εν τέλει χάνω λίγο τα Χριστούγεννα και πάω να ξεκινήσω επιτέλους, γιατί το έχω όλη την ώρα, το φέρνω μέσα στο μάτι μου. Θα πάμε να κάνουμε ένα μουτζουρωμένο, λίγο ακανόνιστο smoky eye πάνω, περίγραμμα 2009 vibes, εντάξει. Με αυτό το μακιγιάζ πάντα, όσο καλά και να ξεβάφομαι, πάντα θα έχω μολύβι μέσα στο μάτι την επόμενη μέρα. Αυτό το rock star που συμβαίνει εδώ πέρα είναι το επιθυμητό, να ξέρετε, και το τραβάμε πάντα κατά έξω. Και θα πάρω εννοείται το χούλα της Benefit που είναι το απόλυτα σοκολατί χρώμα και σιγά σιγά θα μεταβαίνω από την γραμμή του ματιού στο βλέφαρο. Σιγά σιγά όμως, να το μαλακώσουμε και κυρίως το μαλακώνουμε και λίγο από κάτω. Μην είμαστε λες και έτρεχε όλο το βράδυ αυτό το μολύβι. Και ενώ τυπικά είναι ωραίο και έτσι, θέλω να βάλω ένα ακόμα πιο καφέ χρώμα στο ενδιάμεσο. Θα βάλω αυτό εδώ. Καλά, τι αγώνα κάνω τώρα που βάφομαι και έχω κάτι πολύ κοντά στο μάτι μου. Να μην έχω ανοιχτό το στόμα
σαν την ηλίθεια. Δεν περιγράφεται. It's giving espresso γιατί έχει μαύρο κύκλο ακόμα. Πάμε να βάλουμε concealer. Πάμε για bronzer, το οποίο θα τοποθετήσω πρώτα στο χέρι μου. Χαμογελάω σαν ηλίθεια για να πεταχτεί το ζυγωματικό. Επιστρέφουμε με χούλα για να κλειδώσουμε λίγο το bronzer. Πάμε να γεμίσουμε καινούλια εδώ πέρα. Προς τα τελευταία βήματα τώρα του μακιγιάζ είναι η πούδρα και το ρούζ. Επίσης να πω ότι δεν είναι και τρελά χρονοβόρο, Εγώ δηλαδή αν δεν έβγαζα και βίντεο ταυτόχρονα και δεν έκανα και στο TikTok πράγματα, τρομακτικό, μπορεί, θα το έχω τελειώσει θεωρώ σε ένα 20 λεπτό. Και με ρούζ τώρα. Παναγία μου, είναι πολύ έντονο. Επίσης βλέπω ένα καινούλι εδώ στην κάμερα. Πώς τον καθρέφτη μου, δεν το βλέπω. Δεν ξεχνάμε πολύ μαύρη μάσκαρα. Νομίζω ότι αυτό το μολύβι εδώ είναι πιο κοντά σε αυτές εδώ τις αποχρώσεις. Λοιπόν, βάζω κάτι ουδέτερο για από πάνω. Θέλω τον gloss, αλλά θέλω να μην αποκλίνει από τις αποχρώσεις που έχω. Όνειρο. Όνειρο. Ρε μπρο, βγήκε καλό, Εν τω μεταξύ, όταν το βλέπω στην κάμερα είναι τέλειο, είναι μπόμπα. Όταν το βλέπω straight through my mirror, είναι λίγο too much. Εν τω μεταξύ κάτι πήγε πάρα πολύ λάθος αυτή τη φορά. Εδώ. Κάτι κούμπησε. Κάτι πήγε πολύ λάθος αυτή τη φορά με τα μαλλιά μου. Γιατί ενώ λούστηκα χθες, μάλλον επειδή άλλαξε λίγο τη ρουτίνα μου και λούστηκα ανάποδα, πήγε παραπάνω conditioner στις ρίζες και μου έχει λαδώσει. Ενώ το μαλλί μου γενικά κρατάει. Τέλος πάντων, θα το φτιάξουμε και με λίγο dry shampoo. Χωρίζω τα μαλλιά μου σε δύο μέρη. Μαζεύω αυτό το κέρατο εδώ. Λοιπόν, εγώ κάνω ένα blowout. Πολύ ερασιτεχνικό, πολύ πατέντα δική μου. Όπου απλά ισιώνω. Και γυρίζω στο τέλος έτσι λίγο κατά μέσα τις άκρες. Γίνεται κάτι τέτοιο και μετά θα τα χτενίσω. Μία είναι λίγο κατά έξω. Την άλλη την ξανακάνω πάλι από μέσα. Γενικά θέλουμε να υπάρχει ποικιλία στις τούφες. Η Σιωτική που κάνει θαύματα, 20 ευρώ πριν 5 χρόνια από κάποιο κοτσόβολο. Η καλύτερη αγορά ήταν αυτή. Έχει κάνει πλέον απόσβεση, έχει βγάλει τα λεφτά της και πάλι δεν την αλλάζω. Λοιπόν, έβαλα λίγο dry shampoo για τον όγκο, τα χτένισα με μια χοντρή στρογγυλή βούρτσα. Εννοείται δίνουμε βάση και στα σκουλαρίκια που ολοκληρώνουν το outfit, το οποίο είναι καλή στη jewelry. Ναι, αλλά δεν έχουμε τελειώσει εδώ. Αν με ρωτάτε, δεν θα μπορούσαν να είναι άλλες μπότες. Λοιπόν, ελπίζω το outfit να σας άρεσε, ελπίζω το όλο look να δίνει espresso. It's giving espresso. It's giving και μας αρέσει. Λοιπόν, θα βρείτε τα κοσμήματα από Καλίστη Jewelry στο κουτί της περιγραφής. Εμείς θα τα πούμε αύριο σε ένα νέο vlog μας και bye!